να σου παλέψει λίγα αποστόλη. Α, λίγα αποστόλη και εγώ εκεί είμαι. Μα λίγα πού είσαι. Μαλακασία είμαι. Και το εσύ είμαι. Ωραία, μαλακασία είναι όλα. Κάτι να πούμε. Ρε μαλάκα μας. Γεια σου. Ω κολληλάκουδης, φιλιάρα. Κοίτα, σε βλέπω. Ναι, και εγώ το βλέπω. Εκεί που είσαι. Ναι. Δεξιά. Εκεί όπως αριστερά. Αριστερά. Μαλάκα. Όχι κάτω μου ρημάει. Κοίτα. Προσπαθούν να κουτήσουν. Εκεί που είσαι πήγαινε ελευθεία. Μαλάκες. Όχι από εκεί. Από εκεί που είσαι. Αριστερά, δεξιά. Ναι. Πώς πάει. Μια χαρούλα. Μωρό μου πώς πάει. Καμιά κομμανίτσα εσύ. Ναι. Μόνο μία. Ρε μαλάκα να κάνω μια ερώτηση. Κάντε κι αυτή να μου. Γιατί μιλάμε στο κινητό. Μαλάκα κλείστο τότε. Άντε τι γαμίσου ρε μαλάκα, εσύ θα το κλείσεις πρώτα. Δεν τρέβεται λίγο. Χωρίσουμε! Έχω ήτο! Κόρνη! Τελειώνεις με μαλάκι στη βία. Παιδιά, αυτό που το έργο εδώ μας βγάζει στο YouTube αύριο 2 ευρώ το DVD μου σας γάμισε τη μάνα.